Μπαμπάς. Moon. Είμαστε κέντρο. Κοίτα ένα πουλί εδώ αριστερά σου. Πού? Το μίνι σο της Κύπρου. Δρόμος της Κύπρου. Sold the cars. Φωτάκια, φωτάκια, φωτάκια. Oh, your boy cannot play. That sucks. Tiger. Let's go! Λέω, σου πάνω η Βερολίνη. Ναι. Αγάπη. Να κάτσουμε. Εγώ λέω να κάτσουμε πρώτα και μετά. I have to. Μάλακα, εκτός ζουν κοντά σου και αγνοείς με. They hate you. Is that a... Oi. I have to. I don't give a fuck, I don't give a fuck. We have bars now. Rooftops. Κάτσε, είναι όντως το δημαρχείο αυτό. Αλήθεια. Had no clue. Το δημαρχείο. Yeah, girl, you know I... How? Fight, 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 fight. Τσακωθείτε. Τσακωθείτε. Κοίτα, νομίζω φταίει το λεωφορείο. Δεν ξέρω αν πας μόνο λεωφορείο από το ταξί. Ναι. Μόνο κυκλοφορία. Ναι, μόνο ταξί. Μόνο ταξί και λεωφορεία. Κατεβαίνει κι άλλος. Είναι μόνο ταξί και λεωφορεία. More. Πάμε κι άλλοι. Κι εγώ νόμιζα ήταν να δούμε ένα ατύχημα. Εγώ νόμιζα να πάνω μου. Όχι, εγώ νόμιζα ήταν να δούμε ένα ατύχημα, αλήθεια. Ακόμα φωνάζει. Ναι, διότι είναι μόνο ταξί λεωφορεία από δίπλα. Ελάτε πιο κοντά, θέλω να βλέπω. Μετά από το κλαμπ, someone is following us. Yeah, I'll stab someone today. Yay. Stab a bitch. Και σφυρίζει κιόλας. Είσαι κουφί. Ένα ακούω, I don't know who it is. Σταμάτησε. Και μιλούμε ότι... Ναι. Πάμε McDonald's. Πρέπει να περάσουμε. Εδώ. Πιάσε τα νούμερα του. Γαμώ το ότι πρέπει να περπατήσουμε και κάτω για το γαμώ το πάρκινγκ. Κοίτα, εγώ βγάζω στο βίντεο. Ναι. Βίντεο, δεν έχω τη τσέντα μου. Είναι αυτό για παιδιά, τη τσέντα φεύγει, μιλούμε. Guys,
Oh my god, guys. I want Oh my RM. god, guys. I Oh my god, want let's RM. go, guys. If I get some Oh my more, god. Oh my god. This is crazy. Oh my god. okay. This is crazy. Oh my god. You guys, this is amazing. We have to leave. Okay. Wait. We have to leave. No, we don't. Don't get out. Don't. I have to leave. Πονοκέφαλος. Και που, σε αντίθεση με την Αθήνα, σαν έρθεις πριν από τις 2 ώρες, δεν έχει καν κάποιον να σε ελέγξει. Και εκεί ήταν όλα τα μαγαζιά, αλλά βαρέθηκα. Κρίμας. Κρίμα. Με το πιο άκυρο gate είναι στη γωνία. Οι θέσεις είναι εδώ. Οπότε δεν βλέπεις το τι γίνεται, δεν ακούς το τι γίνεται. Έχουμε full καθυστέρηση, διότι έκανε over τέτοιο του κόσμο. Και τώρα ζητάνε. Whatever, δεν βάλουμε το και τώρα ζητάνε τον κόσμο να πάνε να δώσει τις μικρές βαλίτσες. And like... θα πάνε πρώτοι, obviously. Και εμείς εδώ πέρα. Εμείς εδώ πέρα. Come on. Πλάνο. Ένα. Είστε την στο στόμα και τη μύτη και συνεχίστε να αναπνέετε. Loading μουσική στο αεροπλάνο. Θέλω τουαλέτα, τελειώνεται. Τέλος. Αυτά είναι. Ευχαριστώ. Βγάζα βίντεο. Λοιπόν, οι τουαλέτες είναι υπέροχες, τα χρώματά μου, καθαρές. Και κοιτάω το μηχανισμό. Ενδιαφέρον. Anyways. Σε 20 λεπτά. Τελευταίες βγήκαν.